Κοιτάς, Λαζάρου. Εσάς, κυρία. Γιατί δεν με έχεις ξαναδεί? Αυτό τι είναι? Σοκολάτα. Σε ρώτησα. Τι νος είναι αυτό? Τι νος είναι? Αν να χαθείτε πια. Μην τα λύσεις! Μια ώρα πάνω κάτι σοκολάτα, μια ώρα πάνω κάτι σοκολάτα. Δεν μπορώ άλλο πια. Τίποτα άλλο θες? Όχι. Λαζάρου, Μάλιστα. τι κάναμε χτες? Καλά. Σχολάσαμε και πήγα σπίτι μου, γιόρταζε η αδερφή μου. Δεν τη χαίρεσαι. Τι κάναμε στο μάθημα? Κάναμε για το μαθητή του Σοκράτη, τον Πλούτονα. Ναι. Με τη Λίτσα πατέρα έκανες για τον Πλούτονα, με μένα έκανες για τον Πλάτωνα. Ξέρεις, είσαι και κουφό. Πώς είπατε? Θες βοήθεια? Από ποιον? Από την Παναγία να σου τα γράψει στο στήθος. Από μένα, από ποιον άλλο? Δεν ξέρω πώς κλείνεται ο Βόας. Ο ποιος? Να εδώ. Ο Βούς. Το βόδι μου, ρε. Ποιος Βόας? Το βόδι είναι. Αυτό θα έπρεπε να το ξέρεις τουλάχιστον. Μετάφραση εσύ. Το αρχαίο κείμενο. Όχι, το νέο. Το νέο υποτίθεται το ξέρουμε και χωρίς μετάφραση. Άντε μήπως γελάσει το χιλάκι μας σήμερα. Δίκαιον γάρα αυτής και πρέπον δε άμα εν το τιόδε την τιμήν ταύτην της μνήμης δίδωστε. Εδώ λέει ότι ταύτην την τιμή δίδωστε της μνήμης άμα εν το τιόδε και πρέπον γάρ δίκαιον αυτής δε. Δεν είπαμε να ανακατέψεις τη φράση, να τη μεταφράσεις είπαμε. Λαζάρου, έχεις κολάκι. Όχι κυρία, τα ξέρω. Λαζάρου, δεν αντέχω άλλη συγκίνηση για σήμερα. Κανόνισε. Γιατί δεν πας έξω, Λαζάρου? Διαβάζω Θουκυδίδη. Αν ήξερε ότι θα έπεφτε στα χέρια σου, ούτε που θα πιανε γραφίδα ο άνθρωπος. Αλήθεια. Πώς έγραφαν οι αρχαίοι? Με κομπιούτερ. Τα πέρναγαν πρώτα σε σκληρό και τα έσωζαν σε δισκέτα. Όχι, θέλω να πω τα έγραφαν οι ίδιοι ή με δακτυλογράφους. Με δακτυλογράφους. Που ήταν και αυτοί οι αρχαίοι. Αρχαιότατοι. Τους έπαιρναν από τα αρχαία ΙΕΚ. Δακτυλογράφους, βοηθούς μικροβιολόγων, μοντελίστ. Γιατί δεν πας έξω, Λαζάρου? Όχι, όχι, εδώ θα μείνω. Τι έχω πάθει σήμερα. Έχει μεγάλη σημασία για μένα να είμαι διαβασμένο. Να πας να σε διαβάσει ένας παπάς. Πρόσεξε, Λαζάρου. 3 λάθη, Λαζάρου, σε μία πρόταση. Πρώτον, δεν θα σε καμαρώνει. Δεύτερον, δεν θα πάρεις απολυτήριο. Και τρίτον, σε 5 μήνες δεν θα βρίσκομαι εγώ εδώ. Πού θα είστε? Στις Μπαχάμες. Εις το Δαφνί αναλόγως πώς θα πάνε τα πράγματα. Ησυχία η υπόλοιπη, λέει μάθημα ο Λαζάρου. Λαζάρου, παιδί μου. Ο Βολτέρος πέθανε. Πέθανε. Να ζήσουμε να το θυμόμαστε. Από πού ήτανε? Ήταν Γάλλος. Μπράβο. Γεννήθηκε? Γεννήθηκε. Ναι, δεν θα φύτρωνε κιόλας. Πότε γεννήθηκε? Παλιά. Παλιά, πολύ παλιά. Μπράβο. Βλέπεις όταν διαβάζεις τι ωραία που τα λες. Να συνεχίσω, κυρία. Βεβαίως. Τώρα που πήρες φόρα. Ο Βολτέρος, συγγραφέας με πνεύμα καυτερό. Καυστικό. Δεν ήταν πιπεριά? Καυστικό, όχι καυτερό, καυστικό. Καυστικό, ναι. Ναι. Προβλήθηκε ως ο κορυφαίος από τους Μη φτύνεις. Διαφωτιστές. διαφωτιστές. Μπράβο. Μένω έκθαμβη. Τα αλήθεια τα λέω καλά. Ο Σιμίτης. Πάμε παρακάτω. Ποιο ήταν το χαρακτηριστικό του Βολτέρου? Ήταν. Ναι, ήταν, δεν θα ήτανε. Ο Βολτέρος ήταν ο μεγαλύτερος υποστηρικτής της Α. Κύριε, να το πω εγώ που το ξέρω. Όχι, Ματίνα, το πεις εσύ αμέσως. Το ξέρεις και το ξέρεις. Και ο Λαζάρου το ξέρει. Απλώς κάνει τώρα θέρμανση στις φωνητικές του κορδές. Λαζάρου, θέλω να γιάσω και δεν με αφήνεις. Πρόσεξε λοιπόν. Ανεξι. Χνίας της. Μην βιάζεσαι. Μην βιάζεσαι καθόλου, παιδί μου, δεν χρειάζεται να βιάζεσαι. Ανεξι. Φαρφάνικα, λαθάνικα έκανα. Ανεξιθρησκείας. Της ανεξιθρησκείας. Μπράβο. Σου βάζω 20. Σε ποιον? Σε σένα. Σε ποιον άλλον? Ποιος μας είπε αυτή τη στιγμή μάθημα? Άστο καλύτερα αυτό, μην απαντήσεις, δεν μας συμφέρει. Δηλαδή εγώ τώρα πήρα 20. Δεν έχεις ξαναπάρει?
20 ποτέ. Τρίγωνα καλατά μες στην γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα κι η πρωτοχρονιά. Με χαρά είπαμε. Μα με χαρά τα λέμε εμείς, κυρία. Χαρά επειδή έρχονται τα Χριστούγεννα, Ερημίδη. Όχι επειδή μπήκε γκολ. Λοιπόν, ξανά πάλι. Πιο σιγά, πιο μελωδικά. Τρίγωνα καλατά μες στη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα κι η πρωτοχρονιά. Τρίγωνα καλατά σκορπίσαν παντού, κάθε σπίτι μια γωνιά του μικρού Χριστού. Έλα, Σούλα. Αστροφωτεινό, Τι? ατιγιορτινό. Εντάξει, πάρε την πυροσβεστική. Πιάσαμε φωτιά, κυρία. Φωτιά στα πατζάκια μας. Ατιγιορτινό, μήνυμα θα φέρει από τον ουρανό. Τρίγωνα καλατά μες στη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα κι η πρωτοχρονιά. Λοιπόν, τέρμα το μάθημα για σήμερα. Με συγχύσατε. Δεν θέλω ανησύχηση γιατί με περιμένει στο σπίτι μου καινούριο. Σκασμός! Καλημέρα! Καλημέρα! Καλημέρα σας, κυρία! Καλημέρα, Κρασά! Καλημέρα σας! Καλημέρα! Φτάνει! Καλημέρα! Ποιος από εσάς θέλει να μας πει μάθημα? Πατήλα! Όχι! Όχι! Αυτό θα κοπεί. Για πες. Μάλιστα. Σε ακούμε. Τι θα πω, μάθημα? Ναι. Κανονικά. Δεν ξέρεις. Μάλιστα. Διάβασε κανένα σήμερα ή ασχοληθήκατε όλοι με τα ρούχα σας και τα μαλλιά σας? Είδατε? Μήπως να το διάβαζε κάποιος 5 λεπτά? 5 λεπτά. Το μια ολόκληρη ζωή δεν του φτάνει. Θα σας πω εγώ πώς θα γίνει το πράγμα. Μετά από αυτές τις εξελίξεις, ήταν φανερό ότι στη διάσκεψη των Σευρών η θέση της Ελλάδος θα ήταν πολύ πιο ευνοϊκή από αυτή της Τουρκίας. Τελείωσε. Κατ. Πολύ ωραίο. Έξοχη η ιδέα σας. Τι ήρθατε τώρα, τη δουλειά μας κάνουμε. Τελειώσαμε? Ναι, νομίζω πως ναι. Α, πάνω στην ώρα. Τι γίνεται? Θέλετε να σας περιμένω έξω? Όχι, μέχρι να μαζέψουμε εδώ.
certain as the sun, rising in the east, till our song is done. long as old as time, beauty and the beast, Till our song is done. strong as old as beauty and the Όχι, όχι. Αχ, μην πεθάνει, Θεέ μου, μην τον αφήσεις να πεθάνει. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Μην πεθάνεις. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Τι πρέπει να κάνω? Τι θέλεις να κάνω? Τι θέλεις? Till our song is done. True as it can be. Είσαι πολύ καλό παιδί, Λοζά. Ο Θεός να σε έχει καλά. Barely even friends, then somebody bends unexpectedly. just a little change, Βρήκα κι εγώ να πω τον πόνο μου. small to say the least.